Οι γραμμές της Σεβίλης έχουν μικρή απόσταση μία από την άλλη, αμυντική με τη μεσαία. Κλείνουν διαδρόμους, μαρκάρουν χώρους. Βρήκε όμως το χώρο Ατρόμητος με τον Λουσιάνο που θέλει να βρει τον Ντοέ. Εδώ είναι ο Μερίνο. Να που ο Ατρόμητος πιέζει, αν προσέξει και δεν είναι τόσο φλίαρος ο Μερίνο, έχει τεχνική κατάρτιση, αλλά να παίξει γρήγορα απέναντι στους έμπειρους σε μια καλοδουλεμένη ομάδα όπως είναι η Σεβίλη, να μην καθυστερεί. Ο Άλβες από μακριά το σουτ. Κατεμείς. Κάπως απέκτησε πάλι ρυθμό το παιχνίδι. Στο 38 1-0 προηγείται η Σεβίλη με τον γκολ του Κεπαμπλάνκο στο 16. Πόλσεν. Δεν έχουν άγχος οι παίκτες του Ατρομήτου, δεν πρέπει να έχουν άγχος. Ο Λουσιάν από μακριά έχει δει τον Πάλο εκτός εστίας. Κάτι που συνηθίζουν οι Βραζιλιάνοι. Εδώ ο γκολκίπερ της Σεβίλης τα λέει στους αμυντικούς για τα μαρκαρίσματα στη μεσαία γραμμή, αυτό δείχνει. Και στον Λουσιάνο, να, έχει ένα διάλογο τώρα, ότι έπαιξε και δεν πέταξε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου γιατί είναι τραυματισμένος. Αλλά δεν το είχε αντιληφθεί ο Λουσιάνο. Τάσο Μαγκουλά. Ο διαιτητής έδειξε στον Λουσιάνο να συνεχίσει. Ναι. Που το έδειξε καθαρή και αυτό λέει και ο τέταρτος διαιτητής, τον Χουάντε Ράμος, ο οποίος. Εδώ βλέπουμε τον Τούντα. Ναι, Τάσο, να συμπληρώσουμε τον Τούντα. Δεν έδειχνε να έχει κάτι σοβαρό από μαρκάρισμα παίκτη του Ατρομήτου, άσχετα αν αποδείχθηκε κάτι διαφορετικό στη συνέχεια. Αλλά εκεί τον διαιτητής, όπως είπες, είπε στο Λουσιάνο να συνεχίσει. Έκανε νόημα, ναι. Τάσο, έχεις κάτι άλλο να συμπληρώσεις? Το μόνο που μπορώ να πούμε από τον ό,τι αφορά στην Σεβίλη είναι τα παράπονα στον Κεπά, ο οποίος θεωρεί ο Ράμος παρά τον γκολ δεν έχει τελειώσει δύο φάσεις οι οποίες θα μπορούσαν να είχαν ξεκαθαρίσει την κατάσταση και του έκανε εντονότατες παρατηρήσεις στα τρία κόρνερ συνεχόμενα του Ατρομήτου ότι μας πιέζουν ενώ θα μπορούσαν να έχουμε ήδη ένα δεύτερο γκολ. Δεν σηκώρουν οι ευρωπαϊκές ομάδες στην παραμικρή ευκαιρία. Ο Παναγιώτης Βουγιούς. Για την προηγούμενη φάση που λέγαμε, 100% άδικο είχε ο τερματοφύλακας της Σεβίλης που διαμαρτύρεται, διότι όχι μόνο αυτό, περίμεναν 4 αμυντικοί της Σεβίλης, ο Λουτσιάνο ήταν μόνος του με 4. Μάλιστα.